Ένα από τα ελληνικά superfoods που κερδίζουν διαρκώς έδαφος τον τελευταίο καιρό είναι τα άγρια χόρτα. Αυθονούν στην ελληνική γη και μπορούν να καταναλωθούν με ποικίλους τρόπους, γιωμά ή βραστά, σε σαλάτες, πίτες και διάφορα ζεστά πιάτα ή ανάγοντάς το σε ένα τρόφιμο που δεν μπορείτε ποτέ να βαρεθείτε. Ταυτόχρονα, ολοένα και περισσότερα ερευνητικά δεδομένα συνδέουν τα χόρτα με πολλαπλά ωφέλη για την υγεία. Πολλοί ειδικοί, μάλιστα, τα έχουν συμπεριλάβει στη λίστα με τα κορυφαία τρόφιμα που προάγουν τη μακροζωία. Πρόσφατα, μια σχετική έρευνα, με επικεφαλής τον Φίλιπ Μπι. Στόρκ, καθηγητή στατιστικής στο Πανεπιστήμιο του Μπέρκλι, συνέκρινε δύο ομάδες βρώσιμων χόρτων, άγρια και καλλιέργειας, καταλήγοντας στο συμπέρασμα ότι τα άγρια χόρτα υπερτερούν σημαντικά σε διατροφική αξία. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα των άγριων χόρτων φαίνεται, σύμφωνα με τα επιστημονικά στοιχεία, να είναι η ισχυρή αντιοξειδωτική τους δράση. Η υψηλή περιεκτικότητά τους σε αντιοξειδωτικά συνδέεται με τη θωράκιση του οργανισμού ενάντια στις λοιμώξεις. Παράλληλα, τα άγρια χόρτα είναι πλούσια σε βιταμίνες και μέταλλα, όπως ασβέστιο, βιταμίνη C, κάλιο, σίδηρος, βιταμίνη Α, φυλικό οξύ, μαγνήσιο, βιταμίνη K και επειδή τα ωφέλη αυτής της υπερτροφής δεν φαίνεται να έχουν τέλος. Ένα πιάτο άγρια χόρτα χαρίζει επίσης σημαντικές ποσότητες φυτικών και διαιτητικών ινών, γεγονός που τα καθιστά ένα χορταστικό και ταυτόχρονα πολύ υγιεινό γεύμα. Πρόσφατες έρευνες έχουν δείξει πως αυτός ο μοναδικός συνδυασμός ωφέλιμων συστατικών επιδρά ευεργετικά στην ανθρώπινη υγεία, μειώνοντας συγκεκριμένα τον κίνδυνο καρδιαγγειακών παθήσεων, ρυθμίζοντας χολυστερόλη και αρτηριακή πίεση και υποστηρίζοντας τη δημιουργία νέων ερυθρών αιμοσφαιρίων. Υπολογίζεται ότι στη χώρα μας υπάρχουν περισσότερα από 150 είδη βρώσιμων άγριων χόρτων, επομένως καμία δικαιολογία για να μην τα εντοπίσετε και εντάξετε στη διατροφή σας. Μπορείτε να διαλέξετε ανάμεσα σε πιο γλυκές και πιο πικρές ποικιλίες, ανάλογα με το τι ταιριάζει καλύτερα στις γευστικές σας προτιμήσεις. Είναι, ωστόσο, καλό να γνωρίζετε ότι η πικρή γεύση αποτελεί δείκτη αντιοξειδωτικής δράσης. Επομένως, όσο πιο πικρή η ποικιλία που θα διαλέξετε, τόσο πιο ωφέλιμη για την άμυνα του οργανισμού. Οι γνωστότερες ποικιλίες άγριων χόρτων είναι τα ραδίκια και το σταναγκάθι. Τα σέσκουλα, από την άλλη, έχουν πιο γλυκιά γεύση, ενώ δημοφιλής επιλογή είναι και τα σπαράγγια. Σε κάθε περίπτωση, δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι πολλοί επιλέγουν να καταναλώσουν τα άγρια χόρτα ως σαλάτα, με λίγο ελαιόλαδο και λεμόνι, καθώς με αυτόν τον τρόπο αυξάνεται η βιοδιαθεσιμότητα των συστατικών τους. Τελικά, αυτό το εξαιρετικό υπερτρόφιμο επιβεβαιώνει για μια ακόμη φορά αυτό που τείνουμε συχνά να λέμε, ότι οι παλιοί γνώριζαν καλύτερα.